παιδί μου δεν θα βγει από το σπίτι χωρίς εμένα πριν γίνει 18 χρονών. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και το παιδί μου θα μπορεί να βγαίνει μόνο του με τους φίλους του από όταν είναι στην κοιλιά μου. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και το παιδί μου το πρώτο του κινητό θα το πάρει μετά τα 20 του και θα είναι Nokia. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και θα αφήνω το παιδί μου να πηγαίνει σε κλαμπ από όταν βγει από την κοιλιά μου και είναι στο μυκτήριο. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και το παιδί μου δεν θα έχει δωμάτιο και θα κοιμάται στην αποθήκη μαζί με τις αράχνες και τα ποντίκια. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και θα πάρω στο παιδί μου το πιο καινούριο iPhone μόλις είναι τα πρώτα του γενέθλια. Όταν γίνω μαμά, φυσικά και το παιδί μου θα κάθεται σπίτι να καθαρίζει ενώ εγώ είμαι έξω με τις φίλες μου. Όταν γίνω μαμά, προφανώς και όλοι θα ζηλεύουν το παιδί μου γιατί θα του αγοράζω ό,τι μου ζητάει. Όταν γίνουμε μαμάδες, Φυσικά και θα αφήνουμε τα παιδιά μας να χρησιμοποιούν προϊόντα μόνο από την κλεβερίστα. Φυσικά και έχουν 100% κεραμικές πλάκες και προσοχή σε απομιμής γιατί τα αυθεντικά προϊόντα υπάρχουν μόνο στο site της κλεβερίστα και μπορείς να πάρεις αυτή τη βάνκ δώρο με μια ισοτική μόνο στα 24,90.